Καλησπέρα, είμαι η Μαρίνα. Είμαι ο Στράτος. Λοιπόν, είμαστε ο Δημήτρης και η Κατερίνα, παντρευτήκαμε 20 Ιουνίου του προφήτη Ηλιά. Γεια σας, είμαστε ο Οδυσσέας και η Ελένη. Είμαι η Μαρία. Είμαι ο Κώστας. Είμαι ο Νίκος. Είναι η Εβίτα. Καλησπέρα, είμαι ο Θοδωρής. Και εγώ είμαι η Μαρία. Η μουσική ήταν απίστευτη. Πολύ Ο κόσμος ωραία. είχε πάρα πολύ ενέργεια. Περάσαμε Πολύ κέφι. πάρα πολύ ωραία. Δεν καθίσαμε ούτε το λεπτό από το χορό για τα τραγούδια που έβαζε. DJ είχαμε τον Τζον Κούρος, άψογη μουσική, άψογη διασκεύαση. Παντρευτήκαμε στην Αγία Άννα. Στην Αγία στην παραλία. Και Με τον DJ Γιάννη Κούρο. Παντρευτήκαμε σήμερα στις 30 Αυγούστου. Περάσαμε πάρα πολύ όμορφα. Ήταν τέλεια όλα. ωραία τραγούδια, μας άρεσαν πάρα πολύ, τέλεια. Εγγυόμαστε για οτιδήποτε. Για κάθε όποιο άλλο τραπέζι, είτε γάμο είτε βάφτιση. Όλοι οι καλεσμένοι έχουν μείνει ευχαριστημένοι. Χόρεψαν αρκετά. Η μουσική, οι επιλογές ήταν άψογες. Ό,τι ζητήσαμε αυτό έπαιξε. Και χάρη στο DJ μας, ο οποίος κατάφερε να ξεσηκώσει τον κόσμο με το πρόγραμμά του. Η μουσική Καλή υπέροχη. μουσική. Και το γλέντι ήταν υπέροχο. Μουσική πολύ καλή. Από τον DJ Γιάννη είμαστε υπερευχαριστημένοι γιατί αποκρίθηκε κατά το μέγιστο σε αυτό που εμείς θέλαμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σε ευχαριστούμε πολύ Γιάννη για όλα. Να ζήσετε. Εύχομαι τα καλύτερα. DJ Γιάννης, ο κορυφαίος.